Ο ΠΑΟΚ παίζει Ευρώπη. ΠΑΟΚ παίζει Νέστη. Απλά νικούσαμε Champions League οι μαλάκες και τερματίσαμε τελευταίοι. Μαλακία. Πάμε σειρά. Έλα, ετοιμάζω. Πάμε, μαλάκα, τι, μέχρι να πάμε να αλλάξουμε τι. Έλα, εσύ να αλλάξεις. Πάρε τα πράγματα, πάρε τα πράγματα. Εμείς εδώ θα μας φτιάξει. Α, βερμούδα για το τζινάκι. Εγώ μέσα είμαι. Ωραία, μέσα βερμούδα. Πρεκμένη βερμούδα. Για μέλη και φυσικάκι. Μέσα. Άντε ρε μάλια, σηκωθείτε μετά να φύγω. Πάμε ρε μαλάκα. Άχαστος ρε μαλάκα. Το ποτό είναι. Άσε το σουβαλέ. Θέλεις πανό. Θα ανέβεις. Πανό. Δημαρχό. Ο Πάθηνας εκεί. Πρέπει να βγάλεις τηλέφωνο. Και πει, η κάτω έφτασε. Μιλάει και πηγαίνει. Καταρχάς πρέπει να πάτε όλοι. Λοιπόν, έλα. Ωραίος είσαι και εσύ, 10 καλώς σε φέραμε. Όλοι. Και αυτοί που θέλουν να κάνουν μετακόμιση στην Ελλάδα. Να μην φέρνει να μου πεις τη συλλογή. Πώς τα Βαρβέης. Αφού ζέτη, πες μου να πλαγίδα για από δήμαρχο της Τουρκίας να γίνει. Καλουμάκι. Χαμουνάκι. Τι, πάμε να αλλάξουμε. Για να μην μας δει, τότε θα πας εσύ. Όχι, Γιατί δεν το χώραγε με το βγάλει. Όχι, είναι βρεγμένη και εμένα βρεγμένη. και την κάτσα. Όχι, κάτσε. Όχι, άλλη. Άμα είναι να βληθεί, κάτσε, άμα είναι να βληθεί. Άμα βγάλεις το μαγιό, δεν θα πας μόνος σου. Όχι έτσι. Πιάστο, Δεν έχεις επιλογή. Θα το σουτάρω εγώ ρε. Έλα, θα σουτάρω εγώ. Έλα. Έλα, ρε, δεν με σηκώνομαι τώρα, δώσε μου για να πάει μέσα. Τώρα που βράχει και έξω. Σαν τον ηλίθιο, σαν το IJs. Είναι πίσω το και το κατάλαβα. Εγώ σε είδα από την αρχή, μάρα. Εσύ εγώ σε είδα από την αρχή, κατάλαβα. Σου λέω φύγε για λύσω μάτι σου. Πάμε να αλλάξουμε. Έλα, Νίκο. Το μαλάκα πώς με τσάκωσε την τελευταία στιγμή. Τσάκε, εντάξει.